Στο προηγούμενο βίντεο μιλήσαμε για τον τρόπο με τον οποίο τα τουρκικά σχολικά βιβλία διδάσκουν την ιστορία στους μαθητές και αναφέραμε το πώς περιγράφονται οι Έλληνες σε αυτά. Στο σημερινό βίντεο θα παραμείνουμε στο κλίμα. Θα πάμε σε μια άλλη γειτονική μας χώρα και συγκεκριμένα στην Αλβανία, με την οποία επίσης μοιραζόμαστε ένα μικρό μέρος της ιστορίας μας αλλά και του παρόντος, αφού οι επαφές των κατοίκων των δύο χωρών λόγω της μετανάστευσης έχουν πια ρίζες δεκαετιών. Η διαφορά σε αυτή την περίπτωση όμως είναι πως τα σχολικά βιβλία ιστορίας και γεωγραφίας της Ελλάδος και της Αλβανίας, λόγω της προσπάθειας της δεύτερης να γίνει μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν έχουν αφαιθεί στη μοίρα τους να γράφουν όπως θέλουν τα θέματα που αφορούν τα κοινά ιστορικά τους γεγονότα. Έχουν γίνει συναντήσεις, έχουν συσταθεί επιτροπές, έχουν μελετήσει και έχουν αποφασίσει έναν τρόπο διδασκαλίας αυτών των κομματιών της ιστορίας που θα σέβεται τους κανόνες καλής γειτονίας. Αποφάσεις όμως που μέχρι και σήμερα η μία πλευρά αρνείται να εφαρμόσει. Αρχικά τα αλβανικά σχολικά βιβλία προσπαθούν να δώσουν ένα ιστορικό βάθος στην καταγωγή των Αλβανών, λέγοντας πως είναι οι φυσικοί απόγονοι των κατοίκων της αρχαίας Ηλυρίας, όπως αυτοί αναμίχθηκαν μετέπειτα με τους Μακεδόνες και τους Ιππειρώτες. Κάπως έτσι συνεχίζεται η αφήγηση για τα επόμενα χρόνια, αναφέρεται ως αλβανικό το αρχαίο βασίλειο της Ιππήρου και ο βασιλιάς Πύρος ως Αλβανός ηγέτης. Στη συνέχεια περιγράφεται πως τα εδάφια αυτά κατακτήθηκαν από τους Ρωμαίους και ύστερα από την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Λατίνους το 1204 παρουσιάζεται το δεσποτάτο της Ιππήρου ως άλλη μία αλβανική απόπειρα αυτονόμησης. Στη συνέχεια, κατά την Οθωμανική κυριαρχία, γράφεται πως ο αλβανικός πληθυσμός εδραιώθηκε στην περιοχή και παρέμεινε εκεί μέχρι και τις υποτιθέμενες διώξεις που υπέστη από τους Έλληνες στη Νότια Ήπειρο και τη Δυτική Μακεδονία μετά τη δημιουργία του ελληνικού κράτους. Και κάπου εδώ αρχίζουν οι αλυτρωτικές αναφορές. Στις πρώτες σελίδες του βιβλίου γεωγραφίας της 9ης τάξης αναφέρονται ως αλβανικές περιοχές στην Ελλάδα η Τσαμουριά, τα παράλια τμήματα της Ιππήρου δηλαδή, η Κόνιτσα, η Καστοριά και η Φλόρινα, καθώς και κάποιες περιοχές της Σερβίας, του Μαυροβουνίου και της Μακεδονίας, όπως αναφέρεται το κράτος των Σκοπίων. Σε επόμενη σελίδα του ίδιου βιβλίου γίνεται αναφορά στην πρεσβευτική διάσκεψη του Λονδίνου το 1913, η οποία, όπως λέει, μοίρασε αλβανικά εδάφη στα γύρω κράτη και συνεχίζει λέγοντας ότι εθνικά, πολιτισμικά και γεωγραφικά η Αλβανία εκτείνεται μέχρι την Πρέβεζα, ενώ στην αμέσως επόμενη σελίδα θα βρούμε και το χάρτη που απεικονίζονται αυτές οι περιοχές. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, στις σελίδες 134 και 135 υπάρχει ένα ιδιαίτερο αφιέρωμα με γεωγραφικά, πληθυσμιακά και οικονομικά στοιχεία για τις υποτιθέμενες αλβανικές περιοχές της Ελλάδας, με φωτογραφίες μάλιστα από την Ιγουμενίτσα και την Πάργα. Το βιβλίο γεωγραφίας της 12ης τάξης τώρα συνεχίζει στο ίδιο κλίμα, παραθέτοντας κάτω από τον τίτλο «Αλβανικές περιοχές σε γειτονικές χώρες» κάποια ομολογουμένως γελία ιστορικά στοιχεία για τον αλβανικό χαρακτήρα της Ιππήρου, ενώ στο ίδιο βιβλίο αργότερα, με φωτογραφίες επίσης Ιγουμενίτσας και Πάργας, δίνονται κάποιες παραπάνω πληροφορίες για τη λεγόμενη Τσαμουριά, όπως το κλίμα, η μορφολογία εδάφους κτλ. Όλα αυτά δεν έχουν περάσει απαρατήρητα από την ελληνική πλευρά. Την τελευταία δεκαετία έχουν πραγματοποιηθεί αλλεπάλληλες διακρατικές συμφωνίες μεταξύ των Υπουργείων Ελλάδας και Αλβανίας που προέβλεπαν την αφαίρεση από τα σχολικά βιβλία και των δύο κρατών κάθε στοιχείου που θα μπορούσε να του αποδοθεί χαρακτήρας επεκτατικός από τη μία χώρα εις βάρος της άλλης. Στα πλαίσια αυτών των επαφών, το Ελληνικό Υπουργείο Παιδείας από το 2004 μάλιστα αφαίρεσε από τα σχολικά βιβλία ιστορίας και γεωγραφίας κάθε αναφορά σε Βόρειο Ήπειρο και Βορειοϊπειρωτικό ελληνισμό. Εξαλείφθηκε ακόμη και μια ελάχιστη αναφορά που υπήρχε στον Βορειοϊπειρωτικό αγώνα του 1914. Η αλβανική πλευρά όμως δεν έχει προχωρήσει ακόμη σε καμία αλλαγή. Και μάλιστα, όσον αφορά τον Βορειοϊπειρωτικό αγώνα του 1914, παρά την αφαίρεσή του από τα ελληνικά βιβλία, στην Αλβανία συνεχίζει να διδάσκεται υπό τη δική τους βέβαια οπτική, ως μαύρη σελίδα της ιστορίας και ως ελληνική εθνοκάθαρση. Λόγω αυτής της αθέτησης της συμφωνίας από την αλβανική πλευρά, Έλληνες ευρωβουλευτές κατέθεσαν ερωτήσεις στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με τελευταία στις 5 Αυγούστου του 2020 γύρω από το τι προτίθεται να πράξει η Ευρωπαϊκή Ένωση σχετικά με τις αλυτρωτικές απόψεις μιας υποένταξη χώρας εναντίον μιας χώρας μέλους. Οι απαντήσεις βέβαια κατά γενική ομολογία δεν κάλυψαν και πολλούς, αποτέλεσαν όμως ένα μοχλό πίεσης προς την αλβανική πλευρά, η οποία όμως μέχρι σήμερα δεν έχει αποδώσει. Τέλος, να πούμε πως η αλβανική κυβέρνηση δεν έχει αρνηθεί επισήμως πως θα αλλάξει τα σχολικά βιβλία όπως δεσμεύτηκε,
Απλώς χρησιμοποιεί δικαιολογίες και νομικά τεχνάσματα για να το καθυστερήσει, πιθανότατα για να αποφύγει το πολιτικό κόστος που θα έχει σε ακραίους εθνικιστικούς κύκλους της Αλβανίας.